Καλώς ήρθατε στο πρώτο μας βίντεο της σειράς Our Customer's Journey. Πρώτη μας στάση, το Αριστοτέλειο Εκπαιδευτήριο Σερών. Εδώ και έναν χρόνο, η εταιρεία μας προμήθευσε το εκπαιδευτήριο με Smartboards. Πριν όμως μιλήσουμε γι' αυτό, ας γνωρίσουμε το πελάτη μας. Το σχολείο μας ιδρύθηκε το 2004. Μια ομάδα 6 αργητών φροντιστηρίων αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το σχολείο γιατί εκείνη την εποχή υπήρχαν πολλά μαθήματα που δίνανε τα παιδιά πανελληνίως και δεν μπορούσαμε να εξυπηρετήσουμε τα παιδιά και έτσι σκεφτήκαμε να κάνουμε ένα σχολείο το οποίο να προετοιμάζονται τα παιδιά το πρωί και να μην τρέχουν αριστερά και δεξιά να πάρουν τη γνώση που θα έπρεπε κανονικά να την πάρουν το πρωί και τελικά την παίρναν το απόγευμα σε εμάς. Το 2016, το Αριστοτέλειο εισήγαγε αρχικά το πρώτο διαδραστικό υλικολογισμικό στις τάξεις του γυμνασίου, δημιουργώντας την πρώτη ψηφιακή τάξη, με προοπτική να εισαχθούν σε δεύτερο χρόνο και στο Λύκειο. Η πανδημία όμως χτυπά και με αφορμή αυτήν, το εκπαιδευτήριο προχωρά στην αγορά διαδραστικών μέσων για τις ανάγκες της τηλεκπαίδευσης που προκαλεί προβλήματα απόκρισης. Τότε η Ζησόπουλος προτείνει τους Ρίκο διαδραστικούς πίνακες στο Αριστοτέλειο Εκπαιδευτήριο Σερών. Από τη στιγμή που πήραμε τους πίνακες αυτούς από εσάς, πλέον δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Καταρχήν σκεφτείτε ότι σε μια αίθουσα με το παλιό σύστημα έπρεπε να έχεις έναν υπολογιστή, μια οθόνη, ένα προτζέκτορα, τα οποία να συνδέσεις στον διαδραστικό πίνακα, να έχεις επιπλέον και στυλό ειδικό κτλ. Όλα αυτά έχουν απλοποιηθεί. Πλέον σε αυτούς τους πίνακες που μας έχετε προμηθεύσει είναι ένα ενσωματωμένο πράγμα με βάση, με υπολογιστή από πίσω, με κάμερες, με τα πάντα, εξοπλισμένο τα πάντα, με μικρόφωνα. Καθηγητές και μαθητές έχουν καταλάβει την αναγκαιότητα ψηφιακών μέσων στη σύγχρονη τάξη ως βοηθητικό υλικό. Οι γονείς κυρίως ανησυχούν, όμως ο κύριος Θεολόγου διαβεβαιώνει πως το χαρτί σε μια ψηφιακή τάξη δεν καταργείται. Το χαρτί δεν καταργείται σε ένα ψηφιακό σχολείο. Γραφίζεις στον πίνακα με την κυμολία ή με το μαρκαδόρο ένα στερεό και να μπορεί να προσπαθήσει ο μαθητής να το φανταστεί και άλλο να το δείξεις πραγματικά σε ένα βίντεο, σε ένα τέλος πάντων, σε μια εικόνα τρισδιάστατη ή διαφορετικά θα τον αντιληφθεί ο μαθητής πολύ πιο γρήγορα και πιο σωστά. Σας έφερα ένα παράδειγμα. Αυτό μπορεί να γίνει στη βιολογία, μπορώ να σας πω παραδείγματα, στη φυσική. Άλλο είναι να δεις, να σου περιγράψει, να σου γραφήσει ένα πείραμα στον πίνακα και άλλο είναι να δεις ένα εικονικό πείραμα το οποίο δεν μπορείς εκ των πραγμάτων να το εκτελέσεις σε ένα εργαστήριο φυσικής χημίας, αλλά μπορείς πολύ εύκολα να το δείξεις διαδραστικά στον διαδραστικό πίνακα. Εκεί πράγματα τα κέρδη είναι πολλά. Επιπλέον, μαθητές που για κάποιο λόγο δεν κατάφεραν να παραστούν στο σχολείο μπορούν να συμμετέχουν ενεργά στο μάθημα από το σπίτι. Δίνουμε λοιπόν στους μαθητές μας και τη δυνατότητα μέσω αυτού του διαδραστικού πίνακα να συνδεθεί ο μαθητής από το σπίτι του που έτυχε να αδιαθετήσει και να μην έρθει στο σχολείο, αλλά να είναι σε κατάσταση να μπορεί να παρακολουθήσει, να συνδεθεί μέσω της εφαρμογής στον διαδραστικό πίνακα και να παρακολουθήσει ό,τι παρακολουθούν οι μαθητές ζωντανά μέσα στην τάξη. Και όχι μόνο να παρακολουθήσει, αλλά και να συμμετέχει. Η τεχνολογία είναι μέρος της καθημερινότητας. Το Αριστοτέλειο Εκπαιδευτήριο Σερών, χρησιμοποιώντας τις Ρίκο διαδραστικές οθόνες ως μέρος της εκπαιδευτικής διαδικασίας, μόνο θετικά έχει να μας πει για αυτό το προϊόν. Να πω καταπληκτική η εμπειρία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Θεολόγου.